αυτό. Έβαγα κόμπλεξ από τα κέτσαπ. Μη. Όχι αυτό που. Καλά, η τύχη μου είναι σε άλλα επίπεδα τύχης. Πάμε λίγο στο χαλούμι. Λατρεύω κυπριακό χαλούμι. Είναι το αγαπημένο μου. Ωραίο. Μην ανικαλίκω. Είσαι τυχερή, έπρεπε να κάνεις dash. Αλήθεια! Ναι. Δεν μου είπες πως το σπάω. Έπρεπε με το κεφάλι. Ευτυχώς έπεσε άλλος. Να πάω στο shop και να δώσω όλα μου τα stamp. Δίσουμε περισσότερα legendary και ίσως special skins. Για